Γεια σας, να είμαστε πάλι με το Cross and Bow και σήμερα αλλάξαμε μέρος στο στόχο και θα βαράμε αλλού. Εκεί. Ας δούμε λοιπόν. Εγώ πιστεύω θα πάμε καλά. Δεν μας ενοχλεί που έπεσε. Αυτό θέλει. Να ρίξουμε το στόχο. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Παπαδονίδης. Δεν μιλάω άλλα αγγλικά, τα αγγλικά μιλάω τέλεια. Κάτι θα ήθελα να κάνουμε. Σήμερα θα κάνουμε το δεύτερο βίντεο της εξοβολίας μαζί με το Cross and Bow. Είναι σχετικά ένα καλό τόξο. Με βοηθάει στην εξοβολία. Τα τόξα έχουν αρχίσει να μου αρέσουν εδώ και 2 μήνες. Και έχω κάνει και πολλές ζημιές με αυτά. Οπότε θα κάνουμε σήμερα το δεύτερο βίντεο. Το χειμώνα θα έχει μηνύει. Το πετύχαμε στα πλάγια. Μετά θα σας πω και τι βέλη θα σας πρότεινα να πάρετε, γιατί δεν είναι όλα τέλεια. Τελευταίο βέλος. Δεν πειράζει που δεν πέτυχαν όλα στόχο. Τώρα αυτά τα βέλη είναι όλα διαφορετικά επειδή είναι πρώτη φορά που επιλέγω βέλη. Άλλες φορές τα φτιάχνα μόνος μου, ξύλινα βέβαια. Θα σας πρότεινα να πάρετε για το Cross and Bow ή για ένα άλλο τόξο. Συγγνώμη. Αυτά εδώ. Τώρα η μύτη του είναι λίγο φαγωμένη, αλλά πίσω είναι έτσι. Το είναι λίγο πιο χαλασμένο. Θα δείξουμε ένα καλό. Εδώ. Είναι εδώ τη μύτη, από πίσω έτσι. Και είναι λεπτό, πολύ λεπτό. Και δεν θα σας πρότεινα να παίρνατε ούτε αυτά εδώ, ούτε αυτά εδώ, αλλά βέβαια αυτά έχουν και ένα πλεονέκτημα. Ξεβιδώνουν οι μύτες τους και τις αλλάζετε. Έχουν πιο καλή μύτη από τα άλλα, είναι πιο χοντρά και πάνε πιο αργά. Πιο βαριά. Ενώ αυτά είναι ελαφριά και καλά. Τα λέμε σε λίγες μέρες ξανά και το χειμώνα με το κυνήγι.